γεια σου. Χειμώνιασε, ωραίο το τσαγάκι με χαμομήλινα. Αλλά έχουμε και δουλειές. Έχουμε και συνταγές. Έχουμε χριστουγεννιάτικες συνταγές, Μιχάλη μου τώρα. Ωραία. Αρκετές, όσες προλάβουμε θα μπουν και όσες δεν προλάβουμε του χρόνου. Να έχουμε. Υγεία να έχουμε. Υγεία να έχουμε. Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω ακόμα μια χριστουγεννιάτικη φανταστική συνταγή. Κουραπιέδες νηστίσιμους, αλλά με γέμιση διαφορετική από εκείνη που έκανα τις άλλες χρονιές. Είναι με λοκούμια του αγρού τριανταφύλλου. Τα εδώ φίλες μου, πόσο ωραία είναι. Πολύ ωραίος ο κουραπιές, πάρα πολύ ωραίος. Δώστε like στο βίντεο για να το βρίσκετε στα αγαπημένα σας, να ξαναδείτε το βίντεο και να το φτιάξετε ακριβώς όπως σας δείχνει η Ελίζα και θα έχετε εγγυημένη επιτυχία. 20 λεπτά ψήνοντες. Στους 175, στα 10-15 λεπτά χαμηλώνουμε λίγο τη θερμοκρασία. Παρακολουθούμε το φούρνο γιατί ο κάθε φούρνος είναι λίγο πολύ διαφορετικός. Δεν θέλουμε να κοκκινήσουν. Άρα δεν τον περιμένουμε να κοκκινήσει από πάνω. Ήθελα φέτος να κάνω μια διαφορετική γέμιση στους κουραπιέδες μου. Περνούσα μπροστά από το εργοστάσιο τριανταφύλλου στο χωριό Αγρός και είπα του Μιχάλη, σταμάτα, λέει, σταμάτα να πιάσω κάτι. Σου ήρθε η ιδέα. Μου ήρθε η ιδέα και πήρα τούτα τα ωραία λοκουμάκια τριανταφύλλου να κάνω τη γέμιση. Έκαμα τα, ήρθαν επιτυχία, απολαύσαμε τα, διότι μια συνταγή, φίλες μου, δεν την βάλω κατευθείαν, πρέπει να τη δοκιμάσω αρκετές φορές, να με ικανοποιήσει και εμένα και όλους μας. Ο Μιχάλης αυστηρός κριτής, όπως και τα παιδιά. Θέλω έναν αυστηρό κριτή για να βελτιωνόμαστε, πρέπει να δεχόμαστε και τα αρνητικά, όπως και τα θετικά σχόλια. Και πάμε με τα υλικά. Πάμε με τα υλικά. Το βούτυρο λιώνει, 175 γραμμάρια φυτικό βούτυρο, βράζει για να λιώσει. Έβαλες τίποτε άλλο μέσα στο Όχι. Είναι η μισή συσκευασία. Είναι ο σπράι, στην Κύπρο υπάρχει, αν δεν έχουν το φυτικό τούτο το βούτυρο, μπορώ να χρησιμοποιήσω άλλο φυτικό βούτυρο ή να βάλουμε σπορέλαιο. Μία συσκευασία σπράι είναι 350 γραμμάρια. Εγώ θα χρησιμοποιήσω τη μισή, 175 γραμμάρια. Πριν να λιώσει ολόκληρος, μπορούμε να σβήσουμε τη φλόγα, όταν μείνει λίγος δηλαδή που δεν έχει λιώσει, και σιγά σιγά θα λιώσει και αυτός μέσα στο λιωμένο. Ναι, να μην τον κάψουμε, να μυρίσει άσχημα. Απλώς να γίνει όπως το λάδι. Έχουμε το αλεύρι, είναι 300 γραμμάρια φαρίνα 0,0. Έχω και λίγο σπέαρ πάντα. Το κουταλάκι τι έχει? Με ένα κουταλάκι 8 γραμμάρια baking powder. Άρα το κουταλάκι του τον είναι baking powder. Baking powder και αλατάκι. Τούτα τα τρία, φίλες μου, θα τα σμίξω μαζί και θα τα κοσκινήσω. Θα βάλω 50 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Μέσα στο αλεύρι? Μέσα στο αλεύρι. Δεν θα βάλω την κρυσταλλική, θα βάλω ζάχαρη άχνη. Εδώ έχω 2 φακελάκια βανίλια. Τη μια την βανίλια μου θα τη χρησιμοποιήσω στο αλεύρι μου και την άλλη την βανίλια θα τη χρησιμοποιήσω σε τούτα τα 2 ταμπολάκια ζάχαρη άχνη. Είναι και τα 2 είναι 75 γραμμάρια με 75 γραμμάρια. Συνολικά θέλουμε 150 γραμμάρια ζάχαρη άχνη και μαζί με εκείνη 200 γραμμάρια. Είναι ένα ποτήρι. Θα έχουμε ένα ποτήρι, θα βάλουμε τα 50 μας δάμε και το άλλο θα το χωρίσουμε στα 2 τούτα ταμπολάκια. Είναι 15 ml ροδόσταγμα και 15 ml κονιάκ, συνολικά 30 ml. Και με τούτον το ροδόσταγμα θα ραντίσω όταν σου βγάλω ζεστούς τους κουραπιέδες μου. Πριν τους βάλεις στη ζάχαρη άχνη. Ακριβώς. Είναι περίπου 50 ml. Έχουμε και τα λοκούμια. Τα λοκούμια. Κάθε συσκευασία είναι 250 γραμμάρια. Έχει το σκέτο και έχει και με αμύγδαλο μέσα. Άρα λοκούμι με γέμιση αμυγδάλου. Θα χρησιμοποιήσω και τα σκέτα, αλλά θα χρησιμοποιήσω και με αμύγδαλο σήμερα. Πάμε στην εκτέλεση. Πάμε στην εκτέλεση. Προσθέτεις λοιπόν λίγο αλατάκι στο αλεύρι. Μια μπρεζούλα δηλαδή, πολύ λίγο. Πήγαινε το baking powder μέσα. Κοσκινίζω, φίλες μου. Δεν το κοσκίνησα προηγουμένως, απλώς για να δείτε τη διαδικασία. Φρεσκά υλικά, να ελέγχετε το αλεύρι σας. Άρα θα βάλεις τώρα το λιωμένο βούτυρο σιγά σιγά στην λεκάνη σου τούτη. Εν τω μεταξύ είναι με το χέρι, δεν θέλουμε μίξερ. Ευκολία, πολλά μεγάλη ευκολία. Όλα στο χέρι, φίλες μου. Μπαίνει ζάχαρη άχνη
Σιγά σιγά να μην κάνουμε σύννεφο. Έκαναμε, Εντάξει, δεν έκαναμε μεγάλο. να κατεύχουμε τα. Τυπούμε να γίνει ένα σώμα. Εγκρίον άρχισε και πίσει. Θα βάλω τη μια τη βανίλια. Θα είναι η βανίλια μου. Να κατεύχω. Ευκολία πολύ, Μιχάλη μου. Επειδή έτσι ζάχαρη άχνη, χτυπιέται εύκολα και λιώνει εύκολα. Εσωματώνεται εύκολα. Ακριβώς, δεν τι ωραία, έγινε γκρέμα. Θα μπει το κονιάκ. Μαζί με ροδόσταγμα, όπως είπαμε, μισό-μισό. Και πάει το αλεύρι σιγά Πάει σιγά. το αλεύρι. Να χρησιμοποιήσουμε χέρι, δάμε. Τι είναι, θα ζυμώσεις με το χέρι. Βέβαια, να φύγουν τούτα. Ζυμώνεις λοιπόν με το χέρι. Είπαμε χλιαρό να μην είναι κρύο το λάδι μας. Να βάλεις όλο το αλεύρι. Λίγο. Άντε, πάει και το τελευταίο. Καθαρίζω τα σέρκα μου. Άντε, Μιχάλη μου. Μια χαρά. Μετρημένα, μάνα μου, είναι σίγουρη. Μην νομίζετε ότι δεν τα χρειάζεται, αν το δείτε και σφίξει ζύμη σας, θα το βάλετε όπως σας είπα την αναλογία. Διότι θα έχετε πρόβλημα ύστερα, θα πλώσουν οι κουραπιέδες. Θέλει τη δόση τούτη. Θέλει όλο το αλεύρι. Είναι κρύα μέρα. Ζυμώσαμε το και θα κάνουμε μπαλάκια περίπου 30 γραμμάρια, περίπου τόσα, όσα θέλετε. Μπορεί να κάνουμε και πιο μεγάλο, Μιχάλη μου. Μυρίζει πολλά ωραίος πάντως, πάρα πολλά ωραίος. Τελειώσαμε. Δεν χρειάζεται, φεύγει. Λουκούμι, 30 με γέμιση να μην βάλει. Ανάβουμε το φούρνο στους 175 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Είπαμε, για σωστές ρυθμίσεις βλέπουμε τους δείχτες κατά πρόσωπο. Κάνουμε μπαλάκια. Να κάνω ούλο με την κούνα μου την φορά. Εντάξει. Προτιμώ. Γίνεται ένα σωμαδέ. Ναι, και μετά πώς του δίνεις το σχήμα Μοιάζει με μαμούλια. και διάς του ύψος μετά. Ναι. Έτσι το σχήμα του λίγο διαφορετικό. Πάει. Βλέπεις το. Έτσι. Σαν παγωτίνι. Έχεις δίκιο. Να το βάλω έτσι με τη ζάχαρη άχνη. Εφόσον και η ζύμη μου, φίλες μου, είχε ζάχαρη άχνη, πάει γάντι. Το κλείνεις μέσα και το Κλείνω δουλεύεις το σαν μετά. μπουνκί και το δουλεύω καλά να γίνει ένα. Βλέπεις να κλείσει καλά μέσα. Πολλά ωραία η ζύμη τούτη. Μου σκομυρίζει. Ξεχωριστός κουραπίες. Δοκιμάστε τον κι εσείς φίλοι και φίλες. Φτιάξτε Να τους. κλείσει καλά εν τω μεταξύ, Μιχάλια. Απολαύστε τους. Γράψτε μας τα σχόλια σας. Δώστε like στο βίντεο. Προωθήστε το για να το δουν και να τους φτιάξουν και άλλοι. Δεν είναι τα ωραία που γίνεται. Και να είστε καλά. Να κλείσει καλά από παντού, Μάλιστα, πολύ ωραία. Εντέχνει να κλείσει καλά. Και καλές γιορτές με κουραπιέδες από την Ελίζα. Με νέες. Έχουμε διάφορες συνταγές και προσθέτουμε Έχουμε μαμούλια, μπισκοτάκια διάφορα. πάρα πολλά μπισκότα, κρέμες, πάρα Πάρα πολλές. Να το κλείσουμε να πιάει καλά παντού, εντάμε η τέχνη. Να εσωκλειστεί καλά. Ακριβώς. Η ζύμη τούτη βοηθά μας να το κλείσουμε όμως. Και ύστερα διούμε το σχήμα. Εγώ εν το σχήμα που τους έκανα, φίλες μου, είναι όμορφο. Πολλά όμορφη, πολλά Εδώ όμορφη. και για μένα ήδη. Άντε, τέλειος τους όλους και θα φουσκώσουν όπως φαίνεται. Είναι κουραπίες, δεν γίνεται τεράστιος, Εντάξει, αλλά κάπως θα φουσκώνει. φουσκώσει. Πλησιάζουμε στο τέλος, Λίζα. Ναι. Άρα φτιάξεις 10-15, να φτιάξεις ακόμα 2-17. Ωραία Ο ζύμη. φούρνος έχει ζεσταθεί στους 175 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Μας περιμένει. Πάμε στο φούρνο. Να σερκάνω και πάμε στο φούρνο. Πάει. Φούρνισμα, 175, το βάλες. 175, 170. Εντάξει. Στα 10 λεπτά και χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 155. Ο κουραπιές πρέπει να είναι άσπρος, να δούμε που κάτω. Αν είναι ψημένος που κάτω, Άρα δεν θέλουμε να ροδοκοκκινήσει ο κουραπιές ολόκληρος, έτσι. ναι, βέβαια. Στα 20 λεπτά βγαίνουν Να δούμε που κάτω. στα 20 Δεν λεπτά ωραίοι που κάτω, έτσι πρέπει να το. μπισκοτάκια. Αυτά είναι. Λαϊκά. Σβήνουμε. Ωραία. Φίλες μου, με φοβηθείτε το αλεύρι να το βάλετε όπως σας είπα, όλο. Διότι στη διαδικασία πίζει το βούτυρο και Αν είναι κρύο ειδικά, ακριβώς και νομίζουμε ότι δεν θα το τραβήσει, αλλά θα το πάρει. με το ζύμωμα θερμαίνεται το βούτυρο, μαλακώνει και παίρνει όλο το αλεύρι. Τους ραντίζεις με ροδόσταγμα. Μύρισε να. Η Ελίζα θέλει να βάζει χέρι. Λέξεις καλύτερα εγκατάσταση. Εδώ κάμε του ένα. Πυροβόλησε τζένα. Εδώ κάμε του ένα το μπάτσο. φάμε. Δεν πειράζει. Τι κάνουμε τώρα? Μισή βανίλια από εδώ. Ναι, να κατέβεις. Να πάρουν το άρωμα και μισή ποδά.
Και γιατί χρειάζονται 2 μπολ? Για να πιάνει πιο καλά η ζάχαρη άχνη. Να τους περιμένουμε να κρυώσουν Ναι. λίγο και μετά να τους περάσουμε από τη ζάχαρη άχνη. Αφήνουμε τους λίγο. Και πάει. Να φράτη ωραία. Όχι, να πήθανε. Ωραία. Άτσι, ακόμα μια συνταγή φίλες μου με πολύ αγάπη για σας. Διαφορετική, νηστίσιμη, αφράτη. Κάνουμε τους απαλά. Στολίσουμε το πιατέλα μας. Άρα όλοι θα περάσουν από τη ζάχαρη άχνη να χιονιστούν. Τι προσεκτικά, διότι είναι ζεστή ακόμα. Ωραίος, α. Βάρ' τους όλους και να έρθουν να βγάλουμε φωτογραφία. Βέβαια, δεν τι ωραίοι, δεν τι ωραίο μέσα. Με υγεία φίλες μου, να περάσουμε ωραία τα Χριστούγεννα μας. Χριστούγεννα χωράς κουραπιέ δεν γίνεται. Η μυρωδιά. Το χριστουγεννιάτικο τραπέζι θέλει τον κουραπιέ. Βέβαια. Είναι ένα Το παραδοσιακό χιονισμένο κουραπιέ. που τα παλιά τα χρόνια φτιάχναμε με το βούτυρο του χείρου. Όπως λένε οι θείες μου, με το βούτυρο του χείρου ήταν να κάνουν και ψήναν τους στους ξυλόφουρνους. Εψήλαν τα χριστόψωμα τους, τις βασιλόπιτες τους με προζύμι και ήταν να κάνουν και τους κουραπιέδες τους. Και τα μπισκότα που ενώνασαν μαζί με τη μαρμελάδα. Τούτα ήταν τα παραδοσιακά κυπριακά εδέσματα που είχαμε τα Χριστούγεννα. Τα άλλα μετά ήρθαν σιγά σιγά. Βασικά ήταν ο κουραπιές. Εμείς εδώ κάνουμε το άλλη νότα φέτος. Είπαμε να χρησιμοποιήσουμε και το λοκούμι το κυπριακό, το λοκούμι της Κύπρου μας, του Αγρού και σε άλλους τόπους της Κύπρου κάνουν λοκούμια, Μιχάλη, και στο Φινί, στην Κεροσκήπου. Σήμερα ετοιμήσαμε το λοκούμι του Αγρού. Καλή συνέχεια φίλες και φίλοι μου, με υγεία. Για να τους απολαύσουμε κιόλας. Να, ο Μιχάλης έχει ώρα που τους ελιγουρεύτηκε και του λέω περίμενε, αλλά... Έγινε και ένα κομμάτι δούκισσα. Έτοιμοι κουραπιέδες φίλοι μου, τι ωραίοι, φανταστικοί, νηστίσιμοι και απλοί. Επειδή η σημερινή είναι ακόμα ζεστή, εγώ θα φάω από τους χτεσινούς. Δεν έχει κούνα μέσα. Δεν πειράζει. Όταν κρυώσουν θα τους βάλεις στο άλλο δοχείο. Ναι, σε μεταλλικά που κλείνει. κουτιά που είδατε προηγουμένως, τους αποθηκεύω σε μεταλλικά κουτιά και διατηρούνται πάρα πολύ καιρό φίλες μου. Σε υγεία φίλοι και φίλες, καλές γιορτές με εξαιρετικούς κουραπιέδες από την Ελίζα. Όπως εσείς τους προτιμάτε. Έχουμε αρκετές συνταγές. Δέστε τις όλες, διαλέξτε τι σας αρέσει και φτιάξτε τους για να έχετε στα γιορτινά σας τραπέζια. Ρεβελιόν. Στέκει ωραία. Δεν τι ωραία που στέκει. Πάρα πολλά ωραίος. Κάντε το φίλες μου, απολαύστε το. Πολύ ωραίος με το λοκουμάκι του μέσα. Αν αρχίσεις με κουραπιέ, δεν θέλει να σταματήσεις. Αν αρχίσεις με δούκισσα, δεν θέλει να σταματήσεις. Και τα δύο εξαιρετικά. Και ένα τσαγάκι με λεμόνι είναι ό,τι πρέπει. Like, προωθήστε τα βίντεο μας και να είστε καλά.